lands we hop when no roam. We ain't nothing but a fight and shout and tears. Got a point I can stand. I've got it to the limit, I can be your man. I ain't more than a minute away from walking. We can cry the pain away. We can find the need to stay. I slowly realize there's nothing on our side. Άκου λίγο, αυτό που έκανες στη χειρονομία να το κάνεις έτσι. Γιατί στην νοηματική σημαίνει I love you. Για πώς, ποιος, πώς, πώς. Αυτό. Ναι, έτσι. I love you, ναι. Έτσι. Ναι. Δεν είναι τα 3-6. Όχι, δεν είναι. Υπέροχα. Είναι το I love you. Σούπερ. Ε? I love you, Έλληνα. I love you too. Ποιος είσαι? Λοιπόν, εγώ είμαι ο Δημήτρης Ομανιάτης. Είμαι 29 χρονών. Ναι. Και είμαι μουσικός. Τι όταν λες είμαι μουσικός ως τραγουδιστής... Παίζω κιθάρα και πιάνο και κάνω λαϊβάκια σε μουσικές σκηνές. Τέλεια! Τον ξέρεις? Όχι, ξέρω. Όχι. Όχι, απλά έτσι επειδή έσκυψε αυτό το τρόπο. Όχι, με τρελαίνει το βλέμμα του, Σάκη. Είναι πάντα έτσι ψαρωτικό. Τι σημαίνει αυτό, ξέρεις? Αυτό... Τι σημαίνει? Αυτό κάνουν σερφάδες. Κάνω σερφ, κάνω kitesurf. Κάνεις kitesurf? Ναι, ναι. Δεν το κάνουν και στη Χαβάη αυτό? Αυτό, ναι, οι σερφάδες. Ναι. Σε ενδιαφέρει, θες να μάθεις... Kitesurf? Ναι. Κάνω kitesurf. Πού κάνεις? Τι έλεγες? Δεν σε έχω πετύχει πουθενά. Δεν έρχεσαι. Έρχεσαι για τη φωτογραφία, Σάκη. Καταρχάς, ναι. Πώς χρονών είσαι? 29. 29. Όταν ξεκίνησα να κάνω σερφ, δεν είχες γεννηθεί ακόμα. Ήρθα στην περπατούρα. Οκ. Okay. Άρα σε ακολουθώ και στο σερφ. Γιατί σε ακολουθώ και στα μουσικά σου βήματα. Σε ακολουθώ και στο σερφ. Σερφ ή kitesurf? Kitesurf. Σερφ δεν κάνεις λοιπόν. Όταν έβαγες την πρώτη σου μπριζόλα, ο Σάκης είχε χοληστερίνη. Κωνσταντίνε, δεν μιλάς. Κάτσε, περίμενε να λήξουμε το θέμα με το σερφ τώρα και το κάτσε. Σου είπα, πας σε ευαίσθητο σημείο τώρα. Πού κάνεις, στη Λούτσα, κάνεις στα Ρισάκια? Ναι, στον Οροπό, στη Λούτσα, στο Σκηνιά. Έγινε για τους φλόρους. Υπέροχα. Εγώ ξεκίνησα να κάνω στην Κέρκυρα. Έχεις κάνει στην Κέρκυρα ποτέ? Ποτέ, δεν έχω, όχι. Δεν έχεις βρεθεί ποτέ στην Κέρκυρα? Έχω βρεθεί μια φορά. Είχα πάει καλεσμένος. Πού, στη Λίμνη των Κορισίων, κάτω στο... Γενικά, σε Λίμνες Κορισίων είμαι καλεσμένος. Α, όπου έχει Λίμνες και κορίτσια δηλαδή, έτσι. Δεχό ισοφής. Εντάξει. Χαλαρά. Το πήγαμε σε άλλο επίπεδο τώρα. Χαλαρά, πολύ χαλαρά. Εντάξει, λοιπόν, πάρα πολύ που γυρίσαμε στο τσακ. Τελευταία στιγμή. Τελευταία στιγμή. Ξέρεις γιατί, ε? Όχι, θέλω να μου πεις. Να σου πω γιατί. Γιατί τελευταία στιγμή έβαλες προσπάθεια. Πήγες και ψηλά και όλο το υπόλοιπο κομμάτι, κατά τη γνώμη μου, το πήγες λίγο... Χαλαρά. Ναι. Άρα δεν είχε και έκταση. Ναι, δεν έχει εκεί πέρα κάτι να κάνει ιδιαίτερο, αλλά δεν ήταν έχει, και... Έχει εκφραστικότητα. Μπράβο, όμως. δεν είχε και την ενέργεια την απαραίτητη, πιστεύω εγώ. Όχι, η εκφραστικότητα δεν ήταν καλή. Δηλαδή, όντως, ισχύει αυτό που σου λέει ο Σάκης, ότι στο τέλος το έδωσε το κομμάτι, Δημήτρη. Γιατί όλο το άλλο ήταν, ξέρεις,
Πέρασε και δεν άγγιξε πολύ το προηγούμενο κομμάτι. Θα με βοηθήσει να αγγίξω? Άμα έχεις τη διάθεση, ναι. Έλενα. Εννοείται. Ναι. Μα γι' αυτό γυρίσαμε κιόλας. Ναι. Okay. Λοιπόν, από μένα λοιπόν είσαι μέσα στο voice, περνάς στην επόμενη φάση που λέμε. Τώρα, επίτηδες και... έγινε αυτό. Γιατί επίτηδες? Γιατί. Είστε και οι δύο πρότυπά μου και η δολά μου. Χρόνια. Στο σερφ. Σάκη, πάμε. Λοιπόν, okay, άκου. Εγώ θα σου δείξω κάποια κόλπα και κάποιες τεχνικές για να φτιάξουμε λίγο το κομμάτι το τραγουδιστικό. Έτσι θα μου δείξεις κάνα 360, κάνα τέτοιο, κάνα loop, κάνα αυτό, στο kite. Αφού κάνεις, δεν είπες κάνεις χρόνια, δεν το... Ό,τι θες θα σου δείξω, εννοείται. Αρκεί να μου δείξεις αυτό το λιγμό στο τραγούδι που κάνεις. Άντεξα κομμάτια κι όνειρα. Αυτό είναι, τώρα το προσποιείσαι αυτό το λιγμό. Κανονικά αυτός ο λιγμός είναι κάτι είναι που είσαι. Είναι εντελώς, ναι, είναι φυσικό, φυσικό, είναι φυσικό. Σε έχω πειράξει πάρα πολύ σήμερα. Όχι, με έχεις μπερδέψει βασικά. Λοιπόν, οκ, okay, εντάξει, θα το δείξω το λιγμό. Okay, και το λιγμό. Δημήτρη, σε ποια ομάδα θες να πας? Ωραία, μπορώ να απαντήσω με ένα τραγούδι, μόνος μου. Υπάρχει λόγος, θέλω να έρθω έστω για λίγο. Να έρθεις μόνο για λίγο. Υπάρχει λόγος, θέλω να έρθεις. Έλα, Δημήτρη. Χάρηκα πάρα πολύ. Καλώς όρισες. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη μου. Θα γίνω δρόμος να περάσεις. Θα γίνω δάκρυ να ξεχάσεις. Γεια σας, Δημήτρη μου.